πιο καλά που θα τα πούμε απόψε και όχι το πρωί που ήταν όλος εκείνος ο κόσμος που ποιος ξέρει πώς θα δεχόταν αυτά όλα που θα λέγαμε. Τώρα εγώ αισθάνομαι πιο άνετα και νομίζω ότι θα μπορέσουμε να πούμε όσο γίνεται καλύτερα αυτά τα οποία πρέπει να λεχθούν. Θα παρακαλούσα επίσης να ληφθεί υπόψη ότι αυτά που θα πούμε μπορεί να μην είναι για όλους που είμαστε τώρα εδώ, ακόμη και τώρα που είμαστε λιγότεροι, πιθανόν αυτά να μην είναι για όλους. Κάποια μόλις προηγουμένως μου έστειλε ένα σημείωμα και το κάνει τακτικά αυτό και μου δίνει εντολές, διαταγές, συμβουλές. Στο σημείωμα έλεγε πέστε τα έξω από τα δόντια κλπ. Και άλλα καταλαβίστηκα πράγματα. Οίκοθεν εννοείται ότι η κυρία αυτή έρχεται, εντάξει έρχεται, προσεύχεται, καλά κάνει, αλλά και να σταματήσει να στέλνει τέτοιου είδους σημειώματα που δεν έχουν καν λογική, αλλά και επίσης αυτά που θα πούμε δεν είναι για αυτήν. Παρακαλώ να μην επιχειρήσει να τα ερμηνεύσει όπως θα τα ερμηνεύσει και να ανταποκριθεί όπως θα ανταποκριθεί. Αν θέλει να ωφεληθεί θα πρέπει να προσέξει αυτά που τις λέγω κατά καιρούς και δεν θέλει να προσέξει. Το εμπόδιο κυρίως στην πνευματική ζωή είναι ο εαυτός μας. Όπως είχαμε πει σε μια ομιλία και κυκλοφόρησε ένα τευχίδιο έτσι, το λάθος είμαι εγώ. Τι θα καταλάβουμε όμως αν δεν το προσέξουμε αυτό και νομίζουμε ότι είναι για κάποιους άλλους. Βέβαια υπάρχουν ακραίες περιπτώσεις, υπάρχουν όπως έχουμε πει και άλλες φορές, είναι αρρωστημένος κάποιος, τέτοια έχει μέσα, τέτοια θα πει βέβαια, γι' αυτό και δεν τον παρεξηγούμε, αλλά όμως να βρούμε καθένα στη γωνιά μας και να καθίσουμε στη γωνιά μας. Και είπαμε κι άλλες φορές στις αρρωστημένες καταστάσεις φαίνεται η ομότητα εκεί του εγωισμού, φαίνεται η ομότητα κατά ομό τρόπο, ο παραλογισμός, φαίνεται κατά έτσι ομό τρόπο η επιθετικότητα, η κακία και ό,τι θέλετε.
λέει κανείς στις αρρωστημένες περιπτώσεις, γιατί να μην υπάρχει και το καλό και να υπάρχει μόνο το κακό? Και είναι ακούραστος ο άνθρωπος να παραλογίζεται, να επιτίθεται, να περηφανεύεται, να κακιώνει, να παραπονείται, να κλαίει, Είναι μεγάλο μυστήριο. Φαίνεται αυτό ειδικότερα στις αρρωστημένες καταστάσεις, φαίνεται η κακή πλευρά. Και αν προσέξουμε μας βοηθάει αυτό να δούμε και στις λεγόμενες υγιείς καταστάσεις ότι να, έτσι είναι ο άνθρωπος στο βάθος. Στις αρρωστημένες καταστάσεις δεν είναι χειρότερος κανείς, δεν είναι πιο κακός. Απλώς βγαίνουν αυτά τα πάθη από μέσα ανεξέλεγκτα, έτσι. Ανεξέλεγκτα, καμιά φορά έχει κανείς και την εντύπωση ότι είναι καλά αυτά και βγαίνουν. Όχι όμως ότι ένας που είναι σε αρρωστημένες καταστάσεις, έχει αρρωστημένες καταστάσεις, είναι πιο κακός, είναι πιο... Επομένως, από κάποια πλευρά μας βοηθούν οι αρρωστημένες καταστάσεις να φωτογραφηθούμε, να καθρεφτιστούμε, να δούμε ότι βαθύτερα κάπως έτσι είμαστε. Απλώς λαμβάνουμε τα μέτρα, το προσωπείο, ας πούμε, τίθεται σε λειτουργία και μας εμφανίζει. Όχι ακριβώς έτσι όπως είμαστε. Όμως, όπως είπαμε, εάν δεν καθαρίσει η καρδία και υπάρχει μέσα το κατεστημένο αυτό, υπάρχει μέσα αυτό το βασίλειο τις αμαρτίες, έτσι αλλιώς θα εκδηλώνεται αυτό. Δεν μπορείς να είσαι καθαρός. Και στις πιο καλές περιπτώσεις θα χρωματίζεται και θα εμποτίζεται το όποιο καλό μας με αυτό το φαρμάκι. Είναι ανάγκη, επομένως, είναι ανάγκη να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Μη φοβηθούμε να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Αλλά να τον γνωρίσουμε τον εαυτό μας κατά σωστό τρόπο. Ούτε να φοβηθούμε να τον γνωρίσουμε, ούτε να τον καλοπιάσουμε τον εαυτό μας, ούτε αδιάφορες δικαιολογίες. Ομά, έτσι να δούμε τον εαυτό μας. Που δεν είναι πολύ δύσκολο εάν είμαστε ειλικρινείς και έχουμε λίγη πίστη σε όλα αυτά που μας παρέχει η Εκκλησία. Πρέπει λοιπόν να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, να μην φοβηθούμε να τον γνωρίσουμε, να μην φοβηθούμε να τον αποκαλύψουμε, να μην φοβηθούμε να τον αντιμετωπίσουμε. Η Εκκλησία μας παρέχει τρόποντινά όλα τα εφόδια, όπως λέγαμε και άλλη φορά, με βάση αυτά που γράφονται στα βιβλία, προπαντός τώρα στην περίοδο αυτή του τριωδίου. Αν θελήσουμε με ειλικρίνεια και έτσι αληθινά να δούμε τον εαυτό μας μέσα στον καθρέφτη των όσων λένε τα βιβλία, δεν είναι δύσκολο να δούμε ποιοι είμαστε. Δεν μπορούμε έτσι να παίζουμε, δεν μπορούμε να ξεγελούμε τον εαυτό μας και να νομίζουμε ότι να ξεγελούμε και το Θεό. Πρέπει να γίνουμε πολύ πολύ αληθινοί. Και το θεωρούμε με μια καλή ευκαιρία τώρα που μπήκαμε από σήμερα στην περίοδο του τριωδίου και έχουμε όλες αυτές τις καλές αφορμές να κάνουμε έτσι μια πιο συγκεκριμένη προσπάθεια, πιο αληθινή προσπάθεια, πιο, αν θέλετε, πιο αποτελεσματική προσπάθεια. Είχαμε πει και το πρωί
ότι θα μπορούσε κανείς να ξεκινήσει, και κάπως έτσι είπαμε το πρωί, το σκεπτόμαστε, να ξεκινήσει κανείς από αυτό που λέει ο άσωτος Υιός ελθόν σε αυτόν. Ως τότε δεν ήξερε τι του γινότανε. Μην το πάρουμε μόνον επειδή αυτός έκανε σωτίες. Όποιος τελικά δεν έχει βρει το Θεό και βάλει το χέρι στην καρδιά του, ο καθένας να δούμε, βρει και το Θεό πράγματι, είναι μέσα του ο Θεός, έρχεται άνετα μέσα στην ψυχή του ο Θεός, κατοικεί μέσα του ο Θεός, ο Κύριος, και εργάζεται η χάρη του Θεού μέσα του. Βάλουμε το χέρι στην καρδιά μας. Υποθέτω ότι όλοι μας λίγο πολύ θα πούμε όλα καλά, αλλά δεν μπορώ να πω ότι εγώ πια ανήκω εις τον Θεό και με ανέλαβε ο Θεός και είναι μέσα μου ο Θεός και είμαι μέσα εις τον Θεό. Όποιος λοιπόν δεν βρήκε το Θεό, δεν είναι ακόμη, δεν ήρθε εις Αυτόν. Διότι άμα έρθει κανείς εις Αυτόν, δεν υπάρχουν άλλοι δρόμοι, δεν υπάρχουν άλλες πράξεις. Αυτό πάει κατευθείαν κανείς, επιστρέφει στον Θεό εν όλη η καρδία. Επιστρέφει στον Θεό εν μετανία, εν ταπεινώση, χωρίς την παραμικρή προσπάθεια να κρυφτεί, χωρίς την παραμικρή προσπάθεια να κουκουλώσει τα πράγματα, και έρχεται η επιβεβαίωση από τον Θεό ότι δέχεται ο Θεός, δέχεται έτσι την ταπεινωσή σου, τον κόπο σου, τη μετάνοιά σου, δέχεται την επιστροφή σου. Έχετε και το καταλαβαίνεις, δηλαδή είναι έτσι το πράγμα, ότι να, σε περίμενε ο Θεός. Δεν γράφεται στα βιβλία αυτό ή απλώς λέγεται, είναι έτσι. Εάν δεν έγινε έτσι, αν δεν είναι κανείς στον δρόμο αυτό, σημαίνει ότι δεν ήρθε στον εαυτό του, δεν ζει εκτός πραγματικότητας, εκτός αληθείας. Όσα θρησκευτικά καθήκοντα και αν κάνει κανείς και όσο κάπου εκεί τριγυρίζει. Δεν είναι έτσι τα πράγματα, δεν είναι απλώς θεωρητικά. Ναι, γίναμε τούτο, γίναμε εκείνο, είμαστε έτσι, είμαστε αλλιώς, καλοί χριστιανοί δηλαδή. Ή είσαι ή δεν είσαι. Παρακαλώ να το προσέξουμε αυτό, να βάλουμε μια αρχή. Θα έλεγα λοιπόν να κάνουμε έτσι κάτι πιο συγκεκριμένο, κάτι πιο ειδικό, όσοι βέβαια θέλετε, και ο Θεός βοηθός, και θα δούμε από εκεί και πέρα. Θα μπορούσαμε δηλαδή αυτές τις 4 εβδομάδες, εβδομάδα από Κυριακή Τελώνου και Φαρισαίου και εξής, εβδομάδα από Κυριακή Ασώτου Ιού και εξής, εβδομάδα από Κυριακή της Κρίσεως και εξής, και η εβδομάδα της Τυρινής, ας πούμε έτσι. Κατά κάποιο τρόπο οι ημέρες ή τις εβδομάδες προηγούνται της Κυριακής και καταλήγουμε στην Κυριακή, αλλά έτσι όπως βολεύει εδώ τώρα, τελικά είναι 3 εβδομάδες από εδώ στην Κυριακή του Ασώτου, από το Ασώτου στην Κυριακή του Αναπόκρου και από τον Αναπόκρου στην Κυριακή της Θερινής. Ωστόσο όμως μπορούμε εμείς να το πάρουμε ότι έχουμε 4 Κυριακές, 4 θέματα, 4, σας πω έτσι, ειδικές προσπάθειες. Και στις 4 αυτές Κυριακές, αλλά και στην όλη ζωή μας, ας πούμε, εκείνο το οποίο
είναι πάντοτε παρόν, είναι η προσευχή. Βλέπετε και σήμερα που ο Κύριος είπε την παραβολή του τελών και Φαρισαίων, πήγαν, λέει, να προσευχηθούν. Και την Κυριακή του Ασώτου Ιού, και εκείνος όταν ήρθε σε αυτόν, αμέσως θυμήθηκε τον πατέρα, άρχισε να λέει λόγια στον πατέρα, προσευχή και ούτω καθεξής. Επομένως, πρώτο τρόπον και Κύριο, η προσευχή. Είπαμε οι εβδομάδες αυτές είναι προετοιμασία για τη Μεγάλη Τεσσαρακοστή και δεν σημαίνει ότι μέσα στη Μεγάλη Τεσσαρακοστή απουσιάζει η προσευχή, απουσιάζει η ταπείνωση, απουσιάζει η μετάνοια, απουσιάζει η μνήμη του θανάτου κτλ. Αλλά τώρα μας προτερεύει η Εκκλησία έτσι ένα-ένα να φροντίσουμε, ας πούμε, να ετοιμαστούμε στο καθένα και με το καθένα και μέσα στη Μεγάλη Τεσσαρακοστή τρόποντινά όλα μαζί. Εκείνο που θα ήταν καλό, νομίζω, να κάνουμε αυτήν και όλα στην εβδομάδα και ύστερα την άλλη και ύστερα την άλλη και ύστερα την άλλη. Ναι, να πάρουμε τα πράγματα όσο γίνεται, όποιος θέλει, θα δούμε, όσο γίνεται έτσι πιο αληθινά. Όχι έτσι που έχουμε συνηθίσει, πήγαμε στην εκκλησία, ακούσαμε ό,τι ακούσαμε και από εκεί και πέρα χανόμαστε ύστερα μέσα στις μέριμνες. Δεν είναι όμως τόσο οι δουλειές και οι ασχολίες που έτσι και αλλιώς θα υπάρχουν πάντοτε, αλλά είναι το πνεύμα, το χαλαρό πνεύμα, δηλαδή όλα τα άλλα είναι προφάσεις, σαν να βολεύεται κανείς, δηλαδή θέλει να ξενιάσει, θέλει να ξεχάσει κανείς, δεν θέλει να πολύ προσέξει και βρίσκει σαν δικαιολογίες ότι είναι οι ασχολίες και είναι δεν είναι τίποτε, δεν σε εμποδίζει τίποτε. Αυτό που χαλαρώνουμε εκείνο είναι που μας εμποδίζει. Πώς όταν μας συνέχει ένα γεγονός, ένα συγκλονιστικό γεγονός, ένα περιστατικό, όπου και πάμε αυτό μαζί μας και μέσα στο μυαλό μας και μέσα στην καρδιά μας. Όπως αν θέλετε όταν μας συνέχει ένα συγκλονιστικό γεγονός, μας έλαχε ένας θησαυρός, όπου και πάμε και αυτό μαζί μας, ή κάτι άλλο πάρα πολύ ευχάριστο, πάρα πολύ, όπου και πάμε αυτό μαζί μας, ό,τι και να ασχολούμαστε. Λοιπόν, αφήσουμε τις δικαιολογίες. Θα προσπαθήσουμε με τη βοήθεια του Θεού έτσι πολύ συγκεκριμένα και πολύ αληθινά να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Θα μπορούσε λοιπόν ο καθένας, καθώς ξεκινούμε με την προσευχή, αλλά έτσι αδελφοί της προσευχής την σημερινή ημέρα και όλη την εβδομάδα είναι η ταπείνωση. Ταπείνωση που μας παρουσίασε ο Κύριος με την παραβολή του τελώνου και Φαρισαίου. Όλα γίνονται για να σωθεί ο άνθρωπος από την αμαρτία. Δεν γίνονται για άλλο λόγο. Αλλά χρειάζεται όμως να προσευχηθεί και χρειάζεται να προσευχηθεί ταπεινά για να ακούσει ο Θεός την προσευχή του, για να δεχθεί ο Θεός την προσευχή του. Αλλιώς δεν φτάνει η προσευχή στον Θεό, καμιά φορά μάλιστα μπορεί να προκαλούμε κιόλας τον Θεό. Όταν η προσευχή μας έχει έτσι άχρο χαρακτήρα, εγωιστικό χαρακτήρα, κάθε άλλο είναι παρά προσευχή αληθινή. Την εβδομάδα αυτή λοιπόν,
χωρίς να λείπουν τα άλλα, χωρίς να λείπει η μετάνοια, χωρίς να λείπει η άσκηση γενικώς, χωρίς να λείπει η μνήμη του θανάτου και τα λοιπά, όλα παρόντα. Αλλά να ρίξουμε, αν επιτρέπετε να πω έτσι, το βάρος μας κατά πολύ συγκεκριμένο τρόπο, να προσέξουμε κατά πολύ συγκεκριμένο τρόπο την ταπείνωση. Αλλά να ελέγξουμε την όλη ζωή μας. Όχι ότι δεν θα πέσει κανείς, όχι ότι δεν θα είναι συνέχεια ταπεινός, αλλά να έχει το κουράγιο να πιάσει την ώρα ακριβώς που θα ξεφύγει και θα ξεχαστεί και θα φερθεί όχι ταπεινά, είτε με τα λόγια του είτε με τις πράξεις του, δεν θα φερθεί ταπεινά. Να μην διστάσει να το δει αυτό, να μην διστάσει να το ομολογήσει, ας πούμε, στον εαυτό του, να μην διστάσει να το ομολογήσει ενώπιον του, να μην διστάσει κανείς να το σημειώσει. Και μάλιστα αν είναι δυνατόν, έτσι πολύ συγκεκριμένα, αν είναι δυνατόν, όχι μόνο να ήμουν εγωιστής και σήμερα. Όχι, το θέμα είναι να πιάσουμε τον εαυτό μας έτσι επαυτοφόρο, να προσέξουμε την ώρα ακριβώς που μιλούμε και βγαίνει ο εγωισμός, βγαίνει η υπερηφάνεια, βγαίνει η καινοδοξία, η ματιοδοξία, η ίηση, το εγώ, απουσιάζει η ταπείνωση. Να μην διστάσουμε να το δούμε κατά πολύ συγκεκριμένο τρόπο, είτε εκδηλώνεται για τον λόγο, είτε εκδηλώνεται με τη συμπεριφορά μας, είτε εκδηλώνεται με ενέργειες συγκεκριμένες, πράξεις συγκεκριμένες που έχουν μάλιστα και συνέπειες. Θα το κάνουμε αυτό και απόψε και αύριο και μεθαύριο. Εγώ θα πρότεινα να, αν θέλει κανείς δηλαδή να πιάσει κατά συγκεκριμένο τρόπο τον εαυτό του και να τον βάλει να κάνει έτσι πακοή, να μαθητεύσει, να ενεργήσει έτσι, μην το αφήσουμε έτσι φλού το θέμα. Να γράψουμε. Μόνο να τα πάρουμε σωστά τα πράγματα, να μην τα πάρουμε ούτε πεσημιστικά, ούτε έτσι κομπλεξικά, ούτε αρρωστημένα, ούτε, διότι χρειάζεται ο άνθρωπος να είναι λογικός. Αν παραλογίζεται δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Αν δηλαδή όλη την ημέρα είναι σε κατάσταση κανείς, όχι απλώς εγρηγόρσεως, που πρέπει να είναι συνεχώς κανείς σε κατάσταση εγρηγόρσεως, αλλά είναι σε μια κατάσταση, ας πούμε, τσακωμού με τον εαυτό του, ή σε κατάσταση δικαστηρίου, ή σε κατάσταση ανακριτική. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Απλά, ταπεινά. Θα δούμε καταρχήν, όταν θα έχουμε έτσι το νου μας, θα δούμε ότι δεν θα ξεκινήσουμε την ημέρα μας και δεν θα συνεχίσουμε την ημέρα μας και δεν θα την τελειώσουμε την ημέρα μας όπως τις άλλες ημέρες. Πιο προσεκτικοί θα είμαστε, πιο προσγειωμένοι θα είμαστε, πιο συμμαζεμένοι θα είμαστε. Αρκετά θα πλησιάζει, χωρίς να χρειάζεται να δείχνουμε στον κόσμο δεν ξέρω τι μέσα μας, αρκετά θα πλησιάζει όλη η στάση μας προς τη στάση του τελώνου, ο οποίος, όπως είπαμε, πολύ αμαρτωλός, δεν γινόταν χειρότερα, αλλά όμως έχει ελπίδα εις τον Θεό. Δεν κρύβει την αμαρτία του, δεν κρύβει την όλη κατάστασή του, και καθώς έχει ελπίδα, ελπίζει και λέει προσευχή. Δεν χρειάζονται πολλά λόγια, ο Θεός ελαστεί με τον αμαρτωλό. Καλά θα ήταν λοιπόν έτσι να πάρει κανείς και το μολύβι, να πάρει και το χαρτί. Δεν ξέρω πώς θα το κάνει ο καθένας, μπορεί ένας να το κάνει ανάλογα
σε τι χώρο είναι, να μην δίνει στόχο και στους άλλους. Μπορεί να το κάνει συνέχεια, να βγάζει καθώς την τσέπη το χαρτάκι και να σημειώνει. Μπορεί όμως να σημειώσει κανείς, ας πούμε το μεσημέρι και το βράδυ, και μόνο το βράδυ. Δεν είναι πολύ δύσκολο να θυμηθεί κάποια πράγματα. Αλλά παρακαλώ, δεν θα έχει η όλη προσπαθειά μας το χαρακτήρα αυτόν σαν να κάνουμε ανάκριση και μαζεύουμε ανακριτικό υλικό, ας πούμε. Θα έχει το χαρακτήρα ότι είμαστε επηρεασμένοι από την όλη αυτή κατάσταση που νιώθουμε και θέλουμε να νιώσουμε την αμαρτία μας και ταπεινωνόμαστε ενώπιον του Θεού και επηρεαζόμαστε από την όλη ταπείνωση του τελώνου και αποφεύγουμε. Φαρισαίο φύγουμε ψυγορία, λέει, και τελώνου μάθουμε το ταπεινώνε στεναγμής. Δεν το λένε αυτό τα τροπάρια έτσι. Να είναι ένα καλό τροπάριο να ευχαριστηθούμε καθώς θα ψάλετε. Είναι η ζωή μας αυτό. Να είναι λοιπόν επηρεασμένος κανείς από την όλη αυτή, ώστε να είναι έτσι πιο φρόνιμος, πιο προσγειωμένος, πιο συμμαζεμένος, πιο μετανοημένος, πιο συγκρατημένος. Και συγχρόνως, καθώς υπάρχει η ελπίδα ότι έτσι σε δέχεται ο Θεός. Μην το πάρεις δηλαδή ότι μόλις θα αρχίσει λίγο έτσι να παρακολουθείς τον εαυτό σου, θα δεις την όλη κατάστασή σου και θα τρομάξεις και θα βουλιάξεις. Όχι, πρέπει να είναι το αντίθετο να βγει. Όπως δηλαδή ήταν πολύ ωραία που ο τελώνης τα ίδια έτσι τα πράγματα και ακριβώς είχε πάνω του τη χάρη του Θεού. Έτσι να σκεφτείς ότι κάνοντας αυτό το πράγμα, βλέποντας τα του εαυτού σου, λοιπόν είναι ό,τι καλύτερο που κάνεις ενώπιον του Θεού. Έτσι να το δεις, έτσι να το προσέξεις. Όχι ότι καλύτερο με την έννοια να δεχτείς επένους, αλλά με την έννοια ότι περιμένει ο Θεός ακριβώς. Τις πληγές αλλιώς, έτσι κι αλλιώς τις έχεις. Την αμαρτία έτσι αλλιώς την έχεις. Την όλη κατάστασή σου έτσι κι αλλιώς την έχεις. Δείξτε στο Θεό για να βγει από μέσα συγχρόνως η ελπίδα αυτή, η πίστη αυτή και η χαρά ότι θα βγει καλό και τελικά όντως θα βγει καλό. Κατέβει ούτως δικαιωμένος ή εκείνος, λέει. Εκείνο που προτείνω είναι κάπως έτσι να τα πάρουμε τα πράγματα, κάπως έτσι, έτσι να στριμώξουμε εντός εισαγωγικών τη λέξη των εαυτών μας και να γράψουμε. Να γράψουμε. Άμα τα αφήσουμε έτσι, νομίζω ότι θα γράψουμε. Θα δούμε τι θα γράψουμε. Δηλαδή θα φανεί στην πράξη. Αλλά να γράψουμε. Οπότε στο τέλος της εβδομάδος δεν θα ήταν άσχημο όσοι θέλουν να μου έδιναν και εμένα ένα σημείωμα, να έχει το όνομα, να έχει το τηλέφωνο, αλλά δεν θα γράψει κανείς το σημείωμα όλα αυτά τα οποία έγραψε όλη την εβδομάδα, αλλά να φαίνεται στο σημείωμα καταρχήν πως τα κατάλαβε κανείς τα πράγματα, αν πήγε στο όλο πνεύμα, αν βρήκε έτσι το δρομάκι, γιατί έχουμε εδώ μεγάλο θέμα. Όπως λέγαμε αυτές τις ημέρες, βλέπεις ότι δεν από εδώ το έχει ο άνθρωπος, από εκεί το έχει, θέλει να περασπιστεί τον εαυτό του, θέλει να καλύψει τον εαυτό του. Μην το κάνεις αυτό. Είναι θάνατος αυτό της ψυχής σου. Επομένως, στο σύντομο αυτό σημείο, αν είναι δυνατόν μισή σελίδα να είναι, το πολύ μία σελίδα, όχι περισσότερο. Δεν μπορώ να βρω χρόνο. Και θα μπορούσαν να μου δοθούν, ας πούμε, μέχρι το Σάββατο αυτά τα σημειώματα. Και να φαίνεται έτσι, έστω στο μικρό αυτό σημείωμα, στα λίγα που θα γράφονται, πρέπει να φαίνεται, όχι με την έννοια να το γράψω έτσι για να φαίνεται, όχι, καθώς εσύ θα γράψεις ό,τι θα γράψεις, πρέπει να φαίνεται ότι κατάλαβες τι λέμε, κατάλαβες τι ζητάς.
αρχίζεις λίγο να μοιείσαι στην αλήθεια, αρχίζεις λίγο να βλέπεις πως έχουν τα πράγματα και να φαίνεται έτσι κάπως, να φαίνεται πόσο προσπάθησε επιμελημένα κανείς να ασχοληθεί με το θέμα σε σχέση με τον εαυτό του. Δεν νομίζω ότι είναι δύσκολο και δεν νομίζω ότι δεν θα μπορούσε ίσως να γράψει κανείς, φυσικά βλέποντας και κάνοντας θα γράψει την αλήθεια, αλλά μπορεί να γράψει, ναι. Προσπάθησε να το κάνω αυτό όσο μπορούσε και είδα βγήκε πολύ καλό. Και είδα ότι εγώ σαν να μην κάθισα ποτέ να δω τον εαυτό μου. Και τώρα επειδή το πήραμε έτσι, κάθισα λοιπόν και είδα τον εαυτό μου και είχα μια πρώτη επικοινωνία αληθινή με τον εαυτό μου. Και είχα μια πρώτη προσέγγιση αληθινή με τον εαυτό μου. Και πράγματα και θάματα φανερώθηκαν. Διαπίστωσα ότι δεν τολμούσα, δεν προλάβω να ανοίξω το στόμα και να το θεριό. Ή έπιασα τον εαυτό μου και την ώρα που δεν έλεγα και τίποτε και ήμουν και στη γωνιά μου, αλλά λίγο πολύ κατεδίκαζα τους άλλους και περιφρονούσα τους άλλους και εξύψανα τον εαυτό μου. Δεν πειράζει που θα το δείχνεις, ούτε να φοβηθεί. Το θέμα είναι να το δούμε και να πάρουμε τη σωστή στάση. Έτσι είμαι, θέμα και αν το ήξερα. Διότι ο Τελώνης τι κάνει, και αυτό λέει. Δεν είναι εγωιστής ο Τελώνης, και εγωιστής ήταν και κλέπτης ήταν και άσπλαχνος ήταν και δεν λογαρίζε κανέναν και όπως μπορούσε να ξεγελάσει τον καθένα, και τώρα δεν νιώθει όλα αυτά, τα βλέπει, παίρνει άλλη στάση. Δεν είναι εκείνη την ώρα αλλιώτικος από ότι ήταν όλες τις μέρες στη δουλειά του. Εκείνο που αλλάζει είναι ότι είναι η στάση που παίρνει. Αυτό να κάνουμε. Δεν σημαίνει ότι πάει, γλιτώσαμε από την υπερηφάνειά μας, από τον εγωισμό μας και αυτή την εβδομάδα θα γίνει κάθαρση. Όχι, να δούμε τον εαυτό μας. Να δούμε τον εαυτό μας, να γλυκαθεί έτσι η ψυχή μας, να δούμε ότι είναι πολύ ωραίο να τα πάρει έτσι κανείς τα πράγματα, πολύ ωραίο έτσι να σταθεί ενώπιον του Θεού, να προσευχηθεί έτσι, να ελπίσει έτσι. Μπορεί σε ένα σύντομο σημείο να φαίνεται ακριβώς πόσο εύκολα τα νόμιζα τα πράγματα, και τώρα είδα πόσο δύσκολα, καθώς έχω κατεστημένο μέσα μου που δεν παραδίδει τα όπλα και με φέρνει βόλτα και με φέρνει. Για να δούμε, να δοκιμάσουμε αυτή την εβδομάδα κάπως έτσι. Το ίδιο θα κάνουμε και την άλλη εβδομάδα, έστω και αν είστε ελάχιστοι οι οποίοι θα λάβετε μέρος σε αυτή την προσπάθεια, και το ίδιο και την άλλη εβδομάδα. Θα εξαρτηθεί όμως πάρα πολύ από το τι ακριβώς, αν θέλετε να πω τώρα στο πρώτο πληθυντικό, τι θα κάνουμε, και από εκεί και μέσα, από εκεί μέσα τι θα διαβάσουμε, τι θα δούμε, μπορεί να διευκρινίσουμε καλύτερα μερικά πράγματα, μπορεί να θα εμπλουτίσουμε μερικά πράγματα, μπορεί το όλο θέμα να το δούμε καλύτερα, αλλά ευχής έργων θα είναι να βάλουμε αρχή, να κάνουμε μια αρχή. Πόσο έτσι θα ήθελα να γίνει μια αρχή. Όσο έτσι νομίζω για να τα φέρει ο Θεός ως εδώ και να σκεφτούμε έτσι και να τα λέμε όπως βλέπετε χωρίς προσπάθεια να τα επιβάλλουμε, πιστεύω ότι είναι από Θεού. Το θέλει ο Θεός. Δεν μπορούμε έτσι να παίζουμε και δεν μπορούμε να κάνουμε το χριστιανό. Να γίνουμε αληθινοί, και δεν θα γίνουμε αληθινοί. Ο Χριστός θα μας κάνει αληθινούς, δεν μπορούμε να γίνουμε εμείς, αλλά για να μας κάνει αληθινούς, σύμφωνα με αυτά που λέμε όλες αυτές τις μέρες και λέγαμε και σήμερα το απόγευμα κάτω, πρέπει να αφαιθούμε στα χέρια Του. Γι' αυτό θα κάνουμε αυτή την προσπάθεια, αλλά κατά ειδικό τρόπο. Έτσι, να μαθητεύσουμε. Ο Θεός βοηθός.